πέναλτι. Ο Κώστας Κατσουράνης απέναντι στον Θωμόπουλο. Η μπάλα στα δίκτυα. Η ΑΕΚ παίρνει προβάδισμα στην διαδικασία. Το ημίχρονο. Και τώρα θα εκτελέσει το πρώτο πέναλτι για τον Εθνικό. 1-0 η ΑΕΚ. Στη διαδικασία το πέναλτι με το εύστοχο χτύπημα του Κατσουράνη πριν από λίγο. Μοράλες απέναντι στον Χιώτη. Το κάρι και out. Το του πόδι ο Δέλλας, ο Θωμόπουλος κάτω από την αιστεία του. Σωστή ο Δέλλας, στο κέντρο της αιστείας, θα στείλει το πέναλτι. 2-0 η ΑΕΚ. Αναλαμβάνει την εκτέλεση του δεύτερου πέναλτι για τον Εθνικό. Η ΑΕΚ προηγείται στη διαδικασία 2-0. Τα Σίλβα 2-1. Μειώνει ο Εθνικός από το ψύχρεμο πλασέ του Τα Σίλβα. Ομάδα τη Κορέλα της οποίας φόρεσε στο παρελθόν. Ο Χρήστος Κόντης απέναντι στον Θωμόπουλο εκτελεί μπάλα στα δίκτυα στον ουρανό της αιστείας του Θωμόπουλου. 3-1 η ΑΕΚ. Χιώτη. Ο Βούλγαρος το σουτάρει, το κάρι και μέσα. Η ΑΕΚ προηγείται 3. Ζήλιο Σέσαρ. Αποκρούει ο Θωμόπουλος και ο Εθνικός έχει την ευκαιρία να ισοφαρίσει την συνέχεια. Βλέπετε, Εθνικός ΑΕΚ 2-3 στα πέναλτι. Ο Ντόβας απέναντι από τον Χιώτη. Γκολ. 3-3 ισοφαρή. Πέναλτι της ΑΕΚ. Ο Τσιρίλο ευστοχεί και κάνει το 4-3 στην διαδικασία το πέναλτι ξεγελώντας τον Θωμόπουλο. Κουκούλης απέναντι από τον Χιώτη. Out η ΑΕΚ στην επόμενη φάση του κυπέλου και ακούτε τους πανηγυρισμούς από τους φίλους της Ένωσης